Αγαπητοί τηλεθεατές, γεια σας. Έτσι όπως είπαμε, αν δεν σταματήσει αυτή η ανηθικότητα, αν δεν σταματήσει αυτό το κατρακύλισμα των ηθικών αξιών, μην περιμένετε να ανεβεί απάνω ο τόπος μας. Και είπαμε ότι είναι κρίκη αλυσίδας. Πρώτα υπάρχει ηθική κατάπτωση, μετά έχουμε οικονομική και ακολουθεί η εθνική κατάπτωση. Είναι κρίκη της αλυσίδας αυτής. Και αν το αλάτι μορανθεί, με τι λέει ο Χριστός θα αλατίσουμε, έτσι, αν το αλάτι, που πρέπει να είναι οι άνθρωποι του Χριστού. Για να δείξουμε αυτό το βίντεο κλιπ με τους ιερείς, πώς έχουν εκτραχυλιστεί έτσι, πώς έχουν φύγει και πού να σταθεί κανείς. Εάν οι εκπρόσωποι δήθεν της ηθικότητας του Χριστού, που είναι η πηγή της ηθικότητας, ο χορός της Σκυλάς, είναι ο Λόρενς της Αραβίας, παρουσιάζουν τι είναι αυτά τα πράγματα που έπρεπε να είναι παράδειγμα, που έπρεπε να αποπνέουν αγάπη, αγνότητα, ομορφιά, έτσι. Να δείξουμε έναν άλλον ο οποίος χορεύει, τι χορεύει αυτό, τσάμικα είναι, τι είναι αυτά τα πράγματα, τι καταστάσεις, άσε τα σεξουαλικά όργια, άσε όλα αυτά τα πράγματα. Και έχει τα παιδάκια αυτά και προσπαθεί στα παιδάκια να κάνει ποιον, να κάνει το 16άρι, να κάνει το μάγκα, να κάνει δεν ξέρω τι. Γιατί, για ποιο σκοπό. Το κάνει ένας, δείχνει παλικαριά, δείχνει τσαμπουκά με το χορό αυτό, δείχνει ξέρω εγώ λεβεντοσύνη αν θέλεις, ψευτομαγιά για να μπορέσει να ψήσει κάποια κοπέλα. Αλλά αυτός τι θέλει να ψήσει, τι θέλει, γιατί το κάνει αυτό. Υπάρχουν χωροί προς το Θεό, οι οποίοι ήταν χωροί εκστάσεως, όπως χόρευε ο Δαβίδ. Ενώ η κίνηση αυτή δείχνει ψευτομαγιά, δείχνει τσαμπουκά, δείχνει δήθεν παλικαριά, αναρχικότητα, τα οποία δεν συνάδουν με το πνεύμα του Χριστού. Μα γιατί έχουμε φύγει από αυτή την κατάσταση. Έχουμε κάποιον και κάπου αλλού έχουμε και καυγάδες μεταξύ μοναστηριών, έχουμε τρομερά πράγματα γίνονται. Ορίστε, να μαλώνουν μεταξύ τους καλόγριες, μοναχές, ηγουμένιες, μεταξύ τους να φωνάζουν, να κάνουν, να δείχνουν. Ορίστε, οι καταστάσεις τρέχουν μέσα στα μοναστήρια, κακό, σεξουαλικές φρικαλαιότητες και απ' έξω οι λαϊκοί να τους γιουχαΐζουν. Προχωράμε πιο πέρα, έτσι, σε άλλη κατάσταση, σε άλλα μοναστήρια, εναντίον τους, μέσα στα μοναστήρια να μπει ο κόσμος, να απίβδησε ο κόσμος από τις φρικαλαιότητες. Σε πολλά μοναστήρια έχουν γίνει άνδρα ανηθικότητας, ανομαλίας. Ορίστε, μεθυσμένος παπάς. Μα είναι κατάσταση αυτή, τέτοια ανηθικότητα, να κολλάει πάνω στα δέντρα, πότε στο δέντρο, πότε στον τοίχο. Έτσι. Πού είναι αυτή η ομορφιά που είχαμε όταν είμαστε στα μικρά παιδιά, αν το άλλας μορανθεί, με τι σκοπό θα αλατίσουμε, λέει, αν αυτοί που έπρεπε να είναι υπόδειγμα είναι σε αυτά τα χάλια. Φύγε από εδώ, του λέει, φύγε από εδώ. Ράνδισμα, κοίταξε, χτύπημα, είδα, εκεί, τυπολατρεία και κακό. Χρειαζόμαστε ηθική ανόρθωση των πάντων. Μια βοσκοπούλα αγάπησα, πού είναι αυτά τα χρόνια, τα αγνά, τα παλιά, που υπήρχαν βέβαια, υπήρχαν ιερείς, μπορεί να ήταν τυπολάτρες, δεν ξέραν οι άνθρωποι. Μια βοσκοπούλα αγάπησα, μια ζηλεμένη κόρη και την αγάπησα πολύ, ήμουν αλάλητο πουλί, ήμουν αλάλητο πουλί, 10 χρονών αγόρι.
Η ηθικότητα γιατί έφυγε, για ποιο λόγο, έτσι, γιατί μας βάζουν πρώτα να προσκυνάμε τους δεσποτάδες, και μετά να το ρίχνουν αυτοί, πολλοί από αυτούς, όχι όλοι, άλλοι στην ανομαλία, άλλοι από εδώ, από εκεί, έτσι, να προσκυνούμε, ας πούμε, μετά οι κονίτσες, δήθεν τον Άγιο Νεκτάριο κλπ. Εντάξει, σεβόμαστε κλπ. Μετά γι' αυτό χάσαμε όλες αυτές τις επαρχίες της Αλεξάνδρειας, της Μικράς Ασίας. Πού πήγαν αυτοί οι εικονολάτρες, πού πήγαν αυτοί οι άνθρωποι. Καλό να δείξουμε το βίντεο κλιπ, λίγο, να το δει ο κόσμος. Όπως είπαμε, ο Παύλος όταν αυτό ξέσχισε τα ρούχα του. Πού είναι αυτοί, κοίταξε, πήγε αυτός να δείξουμε στην αρχή που έχει τα παπάκια και πήγε αυτός να αρπάξει παπάκι και τον χύμιξαν και οι δύο, και ο μπαμπάς και η μαμά πάπια και ο μπαμπάς, είδε τι αγάπη. Και εμείς αφήνουμε τα παιδάκια μας, χωρίζουμε πατριούς, μητριούς. Μα σε ποιον αφήνεις τα παιδιά σου? Γι' αυτό στην αρχαία εκκλησία είχαν 3 χρόνια αραβώνα για να τον δεις τον άνθρωπο. Αλλά πρέπει να μελετάς την Καινή Διαθήκη, πρέπει να μελετάς το Λόγο του Θεού. Να σταματήσουμε εδώ. Πιτσιλιστήκαμε, να το ξαναδείξουμε αυτό. Πιτσιλιστήκαμε από τις λάσπες του συστήματος. Να το ξαναδείξουμε. Από τις λάσπες του συστήματος, ορίστε. Αλλά αυτή είναι η κατάσταση. Έτσι, γι' αυτό λέει λατρεύαν το Θεό τον ίδιο οι πρώτοι χριστιανοί. Αυτόν προσκυνούσαν. Σύ πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση. Να προχωρήσουμε σε άλλα βίντεο, ορίστε. Και αν λέει φύγει αυτός που κυβερνάει, ο λαός, αφού αυτός σκύλος χτύπησε το αφεντικό του και παίρνει ο ίδιος και το παγοπέδιλο και προχωράει. Να το ξαναδείξουμε λίγο αυτό. Να το ξαναδείξουμε όταν έπεσε, πριν πέσει κάτω, πριν πέσει, πέφτει κάτω και χυμάει, έτσι, όπως κάνουν οι Μύριοι στην Μικρά Ασία. Σκότωσαν οι Πέρσες τους αρχηγούς και οι άλλοι ανέδειξαν άλλους και πέρασαν και βρήκαν και ήρθαν στην Ελλάδα. Προχωράμε σε άλλο βίντεο, έτσι, κοίταξε η αγάπη, θέλουν τη μαμά και προσπαθούν, έχουν ορφανέψει αυτά τα παιδιά και προσπαθούν να δουν στο πρόσωπο αυτής της γυναίκας τα παιδιά των πυθίκων, τη μαμά τους, να τη θυλάσσουν, έτσι, και εμείς χωρισμούς, αγάπες κλπ. Να προχωρήσουμε να δούμε και τους πολιτικούς, η σαπίλα είναι παντού και στους πολιτικούς ακόμα. Κοιτάξτε κατάσταση με τους νέους, ορίστε, έτσι. Ορίστε, η κατάσταση άσχημη μεταξύ τους να φαγώνονται, δημοσιογράφοι, μεγαλοδημοσιογράφοι, τα πάντα. Μεταξύ τους δεν υπάρχει αλήθεια. Γι' αυτό μιλήσουμε για άμεση δημοκρατία. Άμεση δημοκρατία, να μην υπάρχουν ελεκτές και ελεγμένοι. Και τότε η ικανότητα του κρίνει, παρακαλώ, η ικανότητα του κρίνει και του κρίνεστε θα αναπτυχθεί. Όταν υπάρχει άμεση δημοκρατία μέσω των προωθημένων τεχνολογιών και τεχνογνωσιών είναι εφικτή. Όταν λοιπόν υπάρχει αντιπαράθεση, δηλαδή αυτοενημέρωση, τότε αναπτύσσεται η ικανότητα το κρίνει και του σκέπτεστε. Και αυτοί οι από πάνω, οι ταγοί μας λένε ότι δεν είμαστε όριμοι εμείς για άμεση δημοκρατία. Αλλά τότε αναπτύσσεται η ικανότητα του κρίνει και του σκέπτεστε, όταν βρισκόμαστε στη θέση του εισαγγελέα, του Προέδρου, του Δικαστηρίου και ακούμε όλων τις φωνές. Έρευνα. Η θρησκεία αυτή τη στιγμή σου λέει, Κύριε, μην ακούς καμιά. Οι άλλοι είναι αίρεση, μόνο εμάς τα ακούς. Το ίδιο λένε οι Καθολικοί, το ίδιο λένε οι Προτεστάντες, οι μάρτυρες του Ιεχωβά. Φύγετε από τους άλλους. Μόνο εμάς, τους μάρτυρες του Ιεχωβά θα ακούτε. Μόνο εμάς, τους Προτεστάντες, μόνο εμάς, τους Πεντηκοστιανούς. Και γίνεται τέτοια πλήση εγκεφάλου. Ενώ ο Χριστός λέει, ερευνάτε τα πάντα. Ερευνάτε τα γραφάς. Μην πιστεύετε στο κάθε πνεύμα, αλλά ερευνάτε τα πνεύματα εάν από την αλήθεια προέρχονται. Έρευνα είναι, αλλά δεν μας αφήνουν. Όταν υπάρχει λοιπόν η ικανότητα, αναπτύσσεται η ικανότητα του κρίνει και του σκέπτεσαι, τότε βεβαίως θα έχουμε μια πραγματική δημοκρατία. Εγώ δεν τη λέω άμεση, γιατί δεν υπάρχει και έμεση. Αυτό που έχουμε είναι φασισμός. Προχωράμε να δείξουμε τους πολιτικούς, έτσι. Ορίστε, κατάσταση. Να δείξουμε τον ήχο. Μπορούμε να δείξουμε τον ήχο. Γιατί τη χτυπάει. Γιατί τη χτυπάει όμως. Να δούμε το λόγο γιατί τη χτυπάει.
Δεν έχουμε. Αυτή λέει ότι είμαστε λέει, είμαστε εμείς εμπροστοδρομικοί και οι άλλοι είναι οπισθοδρομικοί. Ποιοι είναι εμπροστοδρομικοί? Οι Δούρου, οι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ, τι μας φέραν μπροστά? Πώς είμαστε μπροστά? Και οι άλλοι βέβαια, και αυτός ο Ηλίας, ο Κασιδιάρης είναι λίγο απότομος. Βέβαια, άμα δεν έχεις και Χριστό, παρακαλώ να το δούμε. Αν δεν έχεις Χριστό, βεβαίως θα είσαι. Υπάρχει και η μορφολογική, κανείς βλέπει από τη μορφολογία, ας πούμε, από την όψη του προσώπου, καταλαβαίνει τη ψυχή του. Είναι ο άνθρωπος βίαιος. Γιατί έχει γαλοχηθεί έτσι, γιατί είναι μέσα στο κλίμα αυτό του Χρυσής Αυγής, αλλά προκειμένου. Υπάρχει βία. Αυτά έρχονται σε αντίθεση με τον Χριστό. Μπορεί οι ιδέες, πολλές ιδέες είναι σωστές, σε πολλές ιδέες, αλλά δεν εξωτερικεύονται με σωστό τρόπο. Δεν θέλει βία. Βεβαίως, όταν του λέει ότι εσείς είστε οπισθοδρομικοί και εμείς είμαστε εμπροστά, πώς είστε εμπροστά, τι κάνατε σωστό? Που πηγαίνετε και διώξατε όλες τις επιχειρήσεις και πήγατε στη Βουλγαρία, αυτή είναι ότι είστε εμπρός? Δείχνετε την Ελλάδα μπροστά, πάτε την Ελλάδα μπροστά, όταν συνέχεια απεργίες και όλες οι βιομηχανίες πήγαν Βουλγαρία, Ρουμανία και έμεινε ο κόσμος άνεργος, όταν υπάρχει τέτοια ανηθικότητα, τέτοια ναρκωτικά, ξέρεις το Νουρουάν, χαμός γίνεται. Και δεν φταίνει μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος από το 4% που είχε, 3% δεν έκανε ποτέ μια διαδήλωση κατά των ναρκωτικών, υπέρ. Και τώρα γίνεται ο χαμός με τα ναρκωτικά, χειρότερα από τα άλλα κόμματα. Και πάμε την Ελλάδα μπροστά. Βεβαίως εξοργίστηκε ο άλλος. Εγώ δεν θα τη χτύπαγα όμως. Δεν θα χτύπαγα. Απλώς δεν θα χτύπαγα. Αλλά έφτασε ο άλλος στα ωριά του. Δεν τον δικαιολογώ, αλλά έχει ένα ελαφρυντικό απλά. Λοιπόν, προχωράμε. Παρακαλούσα το μεταξύ των σκηνοθέτων. Ορίστε, ο άλλος πιο ψηλός, ποιος θα είναι ο πιο ψηλός ή ο πιο κοντός. Η κατάσταση όμως, ποιος θα είναι πιο ψηλός, ποιος θα πουλάει τα περισσότερα ναρκωτικά, ποιος θα παίρνει το περισσότερο ποσοστά από κάθε ναρκωτικό, βλέπεις σαρδόνιο χαμόγελο. Για να το δείξουμε λίγο, κοίταξε το φιδίσιο χαμόγελο, με έτσι εξαπατούν τον κόσμο. Προχωράμε. Έτσι. Μάλιστα. Αυτή είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Αυτοί είναι οι οποίοι πίνουν το αίμα των παιδιών, εξαφανίζουν τα παιδιά. Να δείξουμε λίγο την ανέκτη κυρία αυτή, η οποία την πήραν από 16 χρονών και μαρτυράει ότι σκοτώνουν τα παιδάκια, σεξουαλικές ανομαλίες, ποιοι, οι ψηλά υφιστάμενοι. Αυτοί οι άνθρωποι γύρω από τον Ομπάμα, γύρω από τον πρόεδρο, τους πρωθυπουργούς της Ευρώπης, των Ηνωμένων Πολιτικών κλπ. Ορίστε. Η γυναίκα τέτοια κακοποίηση από μικρό παιδί και δεν μπορούσε πια, τα έβγαλε στη φόρα. Ορίστε, ήταν μαύρο λίγα από το αίμα των παιδιών. Τα 6 χρονών παιδάκια σεξουαλικά τα κακομεταχειρίζουν και μετά τα σκοτώνουν τα παιδιά και πίνουν το αίμα τους. Τα έχουμε πει και στο YouTube, αγανακτισμένοι μέθοδοι ποιήσεως εγκεφάλου. Δέστε τα αυτά. Έτσι, πίνουν το αίμα των παιδιών. Και γιατί τα βασανίζετε, του λέει ο δημοσιογράφος, για να έχει αδρεναλίνη και για να πάρουμε ενέργεια. Βουτάμε το ψωμί στο αίμα και το πίνουμε. Ακούσε εκεί, αυτούς προσκυνάνε. Γι' αυτό ο κάθε πρωθυπουργός, ο κάθε Τσίπρας ή οποιοσδήποτε, αγκαλιές και φιλιά με τους... Ξαναδείξτε το αυτό με τον Ομπάμα, αγκαλιές και φιλιά, αγκαλιές και φιλιά. Αυτή είναι η κατάσταση. Προχωράμε πιο πέρα. Να δούμε από πού θα μας βγάλουν αυτοί. Αλλά οι παπάδες τι κάνουν πάνω σε αυτά, Ορίστε, από μικρός, και έχει τον Τζε Γκεβάρα. Δήθεν ο Τσίπρας ήταν, έτσι, τέτοια, βλέπεις μπαζερισμός, έτσι, που σημαίνει ότι βεβαίως. Και έχει και το άλλο, για να ξεγελάει τον κόσμο. Προχωράμε, έτσι. Χρησιμοποιεί, ας πούμε, ένα ωραίο παρουσιαστικό για να ξεγελάει, έτσι. Ωραία. Ο άλλος κοιτάει, άλλος ηθοποιός. Πώς θα μιλήσει. Πρόβες για το πώς θα εξαπατήσει τον κόσμο. Ορίστε, κάνει τώρα, λέει όχι του λέει ο άλλος, να το ξαναδείξουμε λίγο. Όχι λέει, δεν το λέει σωστά, πρέπει να χαμογελάσει. Και αυτός κάνει τον πίθηκο, πώς να ξεγελάει τον κόσμο. Πώς να εξαπατούν τον κόσμο, δεξιοί και αριστεροί και παρδαλοί και ποικιλόχρωμοι. Και ο κόσμος, ο λαός, να κάθεται και να τους χειροκροτάει, δυστυχώς. Αυτή είναι η κατάσταση.
Μάλιστα, αυτός είναι. Αυτός είναι. Οι κοσμικές εξουσίες, αλλά το σύμπαν, στους ηλιθίους όμως το σύμπαν δεν υποκύπτει. Στους ηλιθίους το σύμπαν δεν υποκύπτει. Δεν υποκύπτει ο αρχηγός του σύμπαντος. Αυτός θα του συντρίψει. Στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό. Οι κοσμικές εξουσίες το αίμα σου πίνουν. Στο σατανά αυτοί πιστεύουν. Οι προφήτες χιλιετίας πριν το προφητεύουν. Μη λυγίζεις, μη λυγίζεις. Συνέλληνα, μην δακρύζεις, ατσαλώσου. Έχουμε να κάνουμε με προδότες, αδίσταχτους, εγκληματίες, πουλημένους, ηλιθίους. Από τον ιδρώτα σου κάνουν offshore, βίλες, σκλάβους. Είναι ηλίθιοι, στο τέλος έχει αχλάρα την ουρά. Είναι ηλίθιοι, στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό. Είναι ηλίθιοι, είναι ηλίθιοι. Βλέπεις, οι πίθηκοι, ορίστε. Έτσι, είναι το σύστημα αυτό. Τους εξοργίζουν και αυτοί βέβαια χρησιμοποιούν βία. Για να δείξουμε τη βία που χρησιμοποιεί και ο άλλος φυλάζεται. Τι του έριξε, ποτήρι του έριξε. Φυλάζεται. Μπράβο. Ωραία, προχωράμε λοιπόν, προχωράμε. Είναι η κατάσταση. Ο άλλος βεβαίως δεν δικαιολογώ εγώ. Εγώ είμαι κατά της βίας. Αλλά έχουν ελαφρυντικά οι άνθρωποι. Τους φέρνουν στο αμήν με αυτή τη διαφθορά, αυτή την κατάσταση και είναι φασισμός. Δεν μπορεί κανείς να πει το αντίθετο. Δεν δείχνουμε ο ήθος και αυτό είναι. Έτσι. Πολύ κακό. Απολύτως. Κοιτάξτε τι φασισμός. Αυτή είναι που θα κυβερνήσουν τον κόσμο. Σας προβληματίζει η επιστολή Σιμίτη? Ορίστε φράση. Λέγαμε πρωί-πρωί στον δημοσιογράφο, ο Πάγκαλος. Αυτοί είναι που μας κυβερνάν. Αυτοί μας κυβερνάν. Ντροπή μας. Ντροπή μας. Τα παιδικές χαρές γεμάτη ναρκωτικά και οι ηθοποιοί, θεατρίνοι, παντού θεατρίνοι, στην εκκλησία θεατρίνοι, ανομαλίες, χρήμα, το χρήμα, συμμονίες, να πάρουν χρήματα. Τι θα τα κάνεις ρε παπά, αφού είσαι επίσκοπος και δεν έχεις παιδιά. Έχω λέει, πώς δεν έχω ανήψει. Άμα είναι τα ανήψεις σου παιδιά, πού το ξέρεις εσύ, αν είναι παιδιά. Γιατί είναι τηλεθέα δημόσια, καταρχήν με λες πουλάκια. Ορίστε, πουλάκια, παίξε το με το πουλί σου, παίξε το πουλί σου. Πουλάκι, πού βρίσκεται αγαπητή μου? Πουλάκι. Αλλά παίζεις με το λαό, δεν παίζεις με τα πουλάκια, με το λαό παίζεις. Προχωράμε. Λίγο το βίντεο κλιπ να βάλουμε. Δεν έχω κανένα προηγούμενο μαζί σου. Ναι, παντού, δημοσιογράφοι, όλοι φερέφωνα του συστήματος. Με τα πουλάκια παίζουν οι άνθρωποι, με το πουλάκι παίζεις ρε, ή με το λαό. Παίξε με το πουλί σου και όχι με το λαό. Ορίστε, ο άλλος, μπαμ, έτσι λοιπόν. Αφού δεν ξέρεις να οδηγήσεις, ρε, ορίστε, μικρός λέγει, ήταν από μικρός φαινόσουν, ότι θα ήσουν αυτό. Αφού δεν ξέρεις να οδηγήσεις μια μοτοσυκλέτα και πας να γίνεις πρωθυπουργός, ο κάθε ένας, ήταν νεαρός λέει τότε, ο τάδε, πρωθυπουργός. Μα Τσίπρας, μα οτιδήποτε, μα Μητσοτάκης, μα Σαμαράς και λοιπά. Ορίστε, με τέτοια αλληλεγγύη πρέπει να έχουμε ρε παιδιά, τέτοια αλληλεγγύη για να μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε. Αλληλεγγύη. Καλωσορίζω στην Αθήνα να επεξεργαστούμε νέα προγράμματα. Δεν ξέρουν να μιλήσουν ελληνικά. Δεν ξέρουν να μιλήσουν ελληνικά. Επαναλαμβανόταν, αλλά κανείς... Δεν ξέρουν να μιλήσουν ελληνικά. Παρακαλώ, αν μπορούσαμε να... αυτό τη φωνή λίγο, να την υψώσουμε για να καταλάβει ο κόσμος. Νέα προγράμματα. Μετά από λίγες μέρες επαναλαμβανόταν την ιστορία που μπορούσε να συγκριθεί με την ιστορία. Σας καλωσορίζω στην Αθήνα. Να επεξεργαστούμε νέα προγράμματα. Μετά από λίγες μέρες επαναλαμβανόταν με εξεκλογές και με τετσάτες. Κοίταξε ο κόσμος, πώς μας αυτό, κοιτάξτε, ξαναδούμε τον κόσμο, πώς άγεται και φέρεται ο κόσμος, πώς μας κάνουν, πώς μας κοντρολάρουν όπως θέλουν. Μέχρι πότε, γι' αυτό είναι η Ελλάδα σε αυτά τα χάλια, ενώ έπρεπε να είναι μια αυτοκρατορία.
Πού πήγαν οι βιομηχανίες? Κλείνουν συνέχεια βιομηχανίες, εργοστάσια, μαγαζιά και φέρουν νέγρους και δεν μιλάμε και δεν ξεσηκωνόμαστε και ψηφίζουμε αυτούς που ψηφίζουμε. Μάλλον και η υποψηφιότητα, μωρέ. Μελετάτε το. Κοίταξε η κατάσταση. Κοίταξε, τα φάγαμε όλοι τα λεφτά. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Εμείς μέσα το στα πλαίσια και το μιας σχέσης πολιτικής πελατείας, μέσα στα διαφοράς, αυτά δεν τα λέτε, τα διαμερίσματα στην Ευρώπη, στο Παρίσι, στο Λονδίνο. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά προσελκύσεις με επενδύσεις. Νεαροί οι άνθρωποι, τέτοια πλήση εγκεφάλου. Επενδύσεις, πώς θα γίνουν επενδύσεις αν δεν πέσει η φορολογία? Για να πέσει η φορολογία πρέπει να υπάρχουν πλεονάσματα, πρωτογενή πλεονάσματα, για να μπορείς να μειώσεις τους φόρους και να πληρώσεις σε ανθρώπους που είναι στο εξωτερικό να φέρουν εδώ τεχνογνωσία, να γίνουν εργοστάσια, να κάνουμε τραχτέρ, να μπορέσουμε να ζήσουμε, να κάνουμε θερυζολανιστικές μηχανές, να μην ψοφήσουμε από την πείνα, να κάνουμε αυτοκίνητα, να μεταφέρουμε τα προϊόντα από τον κάμπο στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στις μεγάλες πόλεις. Ο κόσμος θα πεθάνει, δεν το καταλαβαίνετε, θα σας προειδοποιούμε. Θα με θυμηθείτε, αλλά θα είναι πολύ αργά, πάρα πολύ αργά. Θα θυμηθείτε αυτά που σας λέω. Αριστοτέλους, η Πατησίων, θα πέσουν νεκροί οι άνθρωποι, αν δεν καταλάβουμε. Αν δεν μπορέσουμε να το συνειδητοποιήσουμε. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Φάγαμε όλοι μαζί. Μέσα στα πλαίσια μιας σχέσης πολιτικής πελατείας. Αχ, δημιουργία. Εξαγοράς, εξευτελισμού, της έννοιας της ίδιας της πολιτικής. Δημιουργία του σύμπαντος. Λεφτά υπάρχουν. Ιησού Χριστέ, εσύ ξεπροβάλλεις μπρος τα μάτια μας, Ιησού Χριστέ, εσύ ξεπροβάλλεις μπρος τα μάτια μας. Δημιουργέ Δύσης και Ανατολής, όλου του κόσμου, της θάλασσας, του σύμπαντος όλου, Κύριε, των ποταμιών, των καταρακτών, της ομορφιάς, όλου του σύμπαντος. Ιησού Χριστέ, εσύ ξεπροβάλλεις μπρος τα μάτια μας. Δημιουργέ Δύσης και Ανατολής, με του πνεύματος φτερά, με του πνεύματος φτερά, παντοτινά, ραντεβού μες στην αγάπη σου, παντοτινά, σ' αγαπώ μες στη δικιά σου αγκαλιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου, ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Παντοτινά, ραντεβού μες στην αγκάλι σου, παντοτινά, σ' αγαπώ μέσα απ' την καρδιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου, ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Η δικιά σου αγκαλιά, είσαι ο Χριστός, πίνω αχόρταγα απ' το λόγο σου, είσαι ο Χριστός. Αυτός είναι ο λόγος σου, το Ευαγγέλιο σου, είσαι ο Χριστός. Πίνω αχόρταγα απ' το λόγο σου, πού να βρει κανείς τη δικιά σου ομορφιά. Παντοτινά, ραντεβού μες στην αγάπη σου, παντοτινά, σ' αγαπώ μες στη δικιά σου αγκαλιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου, ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Παντοτινά, ραντεβού μες στην αγάπη σου, παντοτινά, σ' αγαπώ μες στη δικιά σου αγκαλιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου, ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Παντοτινά, ραντεβού μες στην αγάπη σου, παντοτινά, ραντεβού μες στη δικιά σου αγκαλιά. Παντοτινά.
παντοτινά ραντεβού μες στην αγάπη σου, Κύριε. Ολόκληρο το σύμπαν, παντοτινά ραντεβού μες στην αγάπη σου. Παντοτινά σ' αγαπώ μες στη δικιά σου αγκαλιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου. Ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Παντοτινά ραντεβού μες στην αγάπη σου. Παντοτινά σ' αγαπώ μες στη δικιά σου αγκαλιά. Ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου. Ολόκληρη η γη, η δικιά σου αγκαλιά. Η δικιά σου αγκαλιά. Αυτή είναι η αγκαλιά του Θεού. Διαβάζετε την Καινή Διαθήκη, μελετάτε το YouTube, αγανακτισμένη μέθοδοι πλήσεως εγκεφάλου. Θα είμαστε την ίδια ώρα και την ίδια μέρα πάντα μαζί. Όλο το σύμπαν, ολόκληρο το σύμπαν, ένα βότσαλο στα πόδια σου, Ιησού Χριστέ. Αυτός είναι η πηγή της ενέργειας του σύμπαντος. Πάνω από τις εικόνες, πάνω από τα κεριά, πάνω από τη θρησκοληψία είναι αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, η πηγή του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου. Ξεφύγετε από την ύλη και ελάτε σε εκείνον που είναι μέσα σας και εσείς είστε όχι μόνο αυτό το υλικό σώμα, αλλά λέγει το ίδιο το CERN. Τα 80% είναι η κρυπτή ενέργεια, κρυπτή ύλη, κρυπτό σώμα και φανερή ενέργεια. Φαντάσου πού είμαστε και φαντάσου ποιος είναι αυτός ο πανταχού παρών. Παντού είναι. Και τα πάντα πληρώνουν, γεμίζει τα πάντα αυτή η ενέργεια. Και έχετε τις εικονίτσες ακόμα και έχουν φύγει τόσοι. Πώς θα τους καλέσουμε σαν όρνηθα την εαυτή νοσιά, να καλέσουμε αυτούς τους οικονομάχους που τούρκεψαν. Πώς θα γίνουμε μια μεγάλη αυτοκρατορία? Με τις εικόνες, τα λιβάνια, τη σεξολαγνία, την συμμονία, τα όργια. Προς Θεού, ελάτε στην Αγία Γραφή, μόνο σε εκείνον. Αγανακτισμένη μέθοδοι πλήσεως εγκεφάλου. Όχι αιρέσεις, μέσα στην Ορθοδοξία. Πραγματική Ορθοδοξία είναι αυτό. Πνεύμα ο Θεός. Και τους προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν. Δεν θέλουμε αιρέσεις. Ούτε Πεντηκοστιανοί, ούτε μάρτυρες του Ιεχωβά, ούτε Προτεστάντες, ούτε χιλιαστές. Τίποτα. Ορθοδοξία πραγματική, κατ' επίφαση, κατακομβήθηκη Ορθοδοξία. Αυτό θέλουμε. Ευχαριστώ.